Διεθνείς διαστάσεις έχει πάρει ο θρίαμβος του Παναθηναϊκού μέσα στο Άμστερνταμ, καθώς γίνεται λόγος για τη μεγαλύτερη έκπληξη όλων των εποχών στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Και ενώ οι Ολλανδοί δεν μπορούν να συνέλθουν ακόμη από την αναπάντεχη ήττα του Άγιαξ, εκατομμύρια Έλληνες φίλαθλοι γιόρτασαν μέσα σε ένα ξέφρενο πανηγύρι τη μεγάλη επιτυχία των Πρασίνων. Ναι, ο Βαζέχα δεν είναι offside, ο Παναθηναϊκός, αν πετύχει το γκολ είναι... Θα προσπαθήσει να βρει το Λιβερόπουλο. Ο Λιβερόπουλος κατεβάζει, βγάζει μια πολύ ωραία παλιά για τον Καραγκούνη, είναι σε θέση βολή στο σουτ, η μπάλα περνάει τον Τσέχ και είναι γκολ. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ με ένα γκολ. Αλλά περνάει στο πίσω το Κάρι, κεφαλιά και γκολ από τον Ολιζαντέπε. Ο Παναθηναϊκός με τον Εμμανουέλ Ολιζαντέπε στο 31 βρίσκει τον τρόπο να σπάσει την άδεια της Σάλκε από το φάουλ του Καραγκούνη. Ο Ολιζαντέπε πάτησε σωστά και σηκώθηκε κάνοντας με κεφαλιά το 1-0. Ένα γκολ του Παναθηναϊκού από στημένη φάση από το φάουλ του Καραγκούνη δηλαδή και την κεφαλιά του Ολιζαντέπε που μπήκε σφίνα στην πλάτη της άμυνας της. Νομίζω ότι μπορεί να χαμογελάει πολλοί κόσμος, όχι μόνο εγώ. Αυτό το οποίο έχει σημασία είναι ότι προκριθήκαμε πρώτοι και αξίζει ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους παίχτες μου για την προσπάθεια τη μεγάλη την οποία κάνανε από τον προκριματικό του Champions League μέχρι εδώ που φτάσανε. Έχουν καταβάλει πολύ μεγάλη προσπάθεια και τους αξίζουν συγχαρητήρια. Τέταρτη νίκη σε 5 μάτς, έτσι. Οι παίκτες τις κάνουν τις νίκες, το έχουμε ξαναπεί. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού είναι αυτοί οι οποίοι δείχνουν τις ικανότητες τους τουλάχιστον. Καραγκούνης. Πιέζει ο Παναθηναϊκός, Γκούμας έχει προωθηθεί. Δεν διστάζει, σουτ, γκολ καταπληκτικό. Ο Γιάννης Γκούμας το 12 ανοίγει το σκορ. Ο άνθρωπος που θα μου επιτρέψετε να πω είναι ένας από τους μόνιμους σκόρερ στην Ευρώπη του Παναθηναϊκού. Καραγκούνης, Χένριξεν, Λιμπερόπουλος είναι κοντά ο Σκόουλς, σωστά του το υποδεικνύουν. Τώρα ο Καραγκούνης το κάνει πολύ ωραία και είναι γκολ. Ο Καραγκούνης στο 63 πετυχαίνει ένα ωραιότατο γκολ για τον Παναθηναϊκό και τρέχει προς την εξέδρα που είναι ο παλιό του Παναθηναϊκού. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού άλλαξαν την μπάλα. Ο Καραγκούνης τη βρήκε στρωμένη και κάνει ένα όνηση αρκετά μακριά. Ο Σόουζα είναι πάνω στην μπάλα, υποθέτω ότι δεν θα το πάει βέβαια απευθείας εκεί πολύ κοντά. Το δοκιμάζει όμως και η μπάλα πάει στα δίκτυα. Είναι εκπληκτικό γκολ του Σόουζα. Χωρίς φόρα, στο 6ο λεπτό, εν στάση, εκτελεί την παλιά του ομάδα. Μια ομάδα στην οποία είχε υποσχεθεί ότι θα είναι αυτός που θα την αποκλείσει. Και ο Πάολος Σόουζα ευνηδιάζει τους πάντες και τα πάντα, ευνηδιάζει τον Φαντερ Σάρ. Εν στάση, επαναλαμβάνω. Δεν φαινόταν να το πήγαινε απευθείας, το έκανε. Ο Φαντερ Σάρ δεν περίμενε το σουτ και ο Παναθηναϊκός στο 7ο λεπτό παίρνει κεφάλι στο σκορ απέναντι στους. Κοιτάξτε, με ένα βήμα φόρα. Δεν έκαναν τείχος, δεν το περίμεναν απευθείας. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Πάολο Σόουζα. Πάμε στον Μένιο Στεγκλαρόπουλο στον αγωνιστικό χώρο. Ο Λιμπερόπουλος αφήνει, μπάλα πέρασε. Ο Μικάελσεν για τον Κόλκα στη γωνία της περιοχής. Να δούμε τον Γιώνας Κόλκα, πάει να περάσει, να γυρίσει. Ωραία η ευκαιρία από γκολ. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ με τον Εμμανουέλ Ολιζαντέπε. Στην καταπληκτική αυτή προσπάθεια και τη σέντρα από τα αριστερά βρέθηκε στην πορεία της μπάλας στην τροχιά, την έστειλε στην αριστερή γωνία του Βίτορ Μπαία που νάτος εδώ δεν μπορεί να αντιδράσει, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Οι φίλοι του Παναθηναϊκού, οι λίγοι φίλοι του Παναθηναϊκού πανηγυρίζουν έξαλα 0-1 με τον γκολ του Εμμανουέλ Ολιζαντέπε. Γιάννη με το δεξί. Εκεί θα πάρει ο Κωνσταντίνου. Θα προσπαθήσει να μπει. Η ευκαιρία του Κωνσταντίνου για το 2-0 για τον Παναθηναϊκό με τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Την ημέρα των γενεθλίων του στο 71ο λεπτό ο Μιχάλης Κωνσταντίνου κάνει το 0-2 με το σουτ το αριστερό χαμηλά στη γωνία του. Ο Παναθηναϊκός ξανά με τον Λιβερόπουλο που δίνει για τον Βαζέχα. Ο Βαζέχα το σουτ το 3-1. Ο Βαζέχα βάζει τον Παναθηναϊκό στο 65 με 2 γκολ μπροστά. Ο μεγάλος Χριστό Βαζέχα. Ο άνθρωπος που έχει δώσει στον Παναθηναϊκό τόσες και τόσες μεγάλες στιγμές. Για τον Μικαέλσεν. Ο Δανός θα γυρίσει, η κεφαλιά, ο Σίμαν πέφτει, γκολ είναι η μπάλα. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ με τον Γιώργο Καραγκούνη. Το βλέπετε εδώ με το ψαράκι του Καραγκούνη στο 25 περίπου χρονικά, δηλαδή στο σημείο που είχε προηγηθεί και την περασμένη εβδομάδα απέναντι στη Μαγιόρκα. Από την παλιά και πάλι όπως και την περασμένη εβδομάδα του Μικαέλσεν τότε για τον Βλάοβιτς. Τώρα ο Δανός είναι αυτός που τροφοδοτεί τον Καραγκούνη με κεφαλιά.
δίχτυα του Σίμαν η μπάλα, την γλίτωσε η Arsenal στην προηγούμενη φάση στο 10ο λεπτό από την κεφαλιά του Βλάοβιτς. Τώρα όμως η κεφαλιά του Καραγκούνη έστειλε την μπάλα. Για να δούμε ο Παπαδόπουλος, πλασάρει, η μπάλα στα δίχτυα, 3-1. Ένα παιχνίδι θρίλερ. Ένα παιχνίδι θρίλερ. Ο Παναθηναϊκός φέρνει την υπόθεση Παναθηναϊκός προηγείται της Βίσλα 3-1. Γκολ. Και γκολ. 4-1 από τον Κότσιο. Για να δούμε αν έχει πάρει ο Ηλίας Κότσιος στην κεφαλιά. Ένα Ολυμπιακό στάδιο που φλέγεται καθώς ο Παναθηναϊκός φτάνει σε αυτό. Κάτι που είχαμε δει σε προηγούμενα παιχνίδια, έτσι. Ακριβώς. Για να δούμε τον Νίνη και πάλι. Πάντως ο Τρινίνης καλός σουτ. Τρομερό γκολ, 2-1 για τον Παναθηναϊκό. Μεγάλος πρωταγωνιστής ο μικρός, εντυπωσιακή κίνησή του και απίστευτο να βάζει τη Ρώμα με 2 γκολ μέσα σε 3 λεπτά και πρωταγωνιστή τον Νίνη. Απίστευτο γκολ, είναι πάρα πολύ ωραία. Όλη η ενέργεια από τον μικρό και τρομερό το τελείωμά του. Το 43 ο Παναθηναϊκός γυρνάει το μάτς. Δείτε πόσο ωραία αποφεύγει τον Μπρίγκιτ, σηκώνει το κεφάλι του, είναι πολύ ωραίο το σουτ. Ιδανικό στην άλλη πλευρά τώρα της εστίας του Τόνι που δεν μπορεί ασφαλώς ούτε αυτό να το σουτ να το αποκρούσει και νομίζω Γιώργο έγιναν τρομερές σκηνές και στον πάγκο. Στον πάγκο, στην εξέδρα, στα επίσημα Ανδρέας Γενόπουλος πανηγύρισε ένα μικρό παιδί αυτό το δεύτερο γκολ του Παναθηναϊκού. Όλος ο πάγκος πετάχτηκε. Αποθεώσανε τον Νίνη για αυτή την τρομερή του προσπάθεια και για αυτό το 1-2 του Παναθηναϊκού. Νίνης ωραία και πάλι κερδίζει για την μπάλα και φεύγει στην κόντρα. Δίπλα του είναι και ο Σπυρόπουλος. Σηκώνει το κεφάλι του. Δίνει καταπληκτική παλιά για τον Σισέ. Δεν είναι offside. Απέναντι από τον Τόνι περνάει ο Σισέ. Στην κεντρική αιστεία γκολ. Γκολ για τον Παναθηναϊκό 3-1. Και πάλι έπνευσε από τον Σωτήρη Νίνη. Τρομερή ενέργεια από τον μικρό στην κατάλληλη στιγμή πάσα. Ο Σισέ αντίθετα από τον Παναθηναϊκό που πια αγγίζει το μεγάλο όνειρο για να πάρει μια σημαντικότατη και επική πρόκληση μέσα στη Ρώμη. Πανηγυρισμοί από τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Φύγαν όλα τα μπουκάλια. Τι είναι βέβαια, πώς να φύγουνε. Απίστευτο.